Γεννήθηκα σε ένα μικρό χωριό στην Κύπρο με 5 αδέρφια, αγόρια. Μαζί παίζαμε, μαζί μαλώναμε, μαζί τρώμε ξύλο. Και μεγάλωσα όλα με τα αγόρια. Πήγα σχολείο, αλλά δεν το τέλειωσα το σχολείο. Βγήκα 5η τάξη του δημοτικού και κοίταζα τη μητέρα μου τα παιδάκια που γεννούσα. Μετά, από μικρή έπλαινα στη σκάφη, έκαναμε το ζυμάρι με τα κουλούρια και το φούρνο, κάναμε τα ξύλα, πολύ σκληρή δουλειά. Και βοηθούσαν και τα αγόρια? Όχι. Δεν βοηθούσαν τα αγόρια σαν τώρα. Ήθελαν να τους πάρεις και τα ρούχα εκεί που ήταν να κάνουν μπάνιο, να τους βάλεις στο νερό, γιατί ξέρεις δεν είχαμε σάουα. Πιέναμε παρεούλες και κεντούσαμε τα λευκαρίτικα, πληρωνούμασταν αναλόγως. 2 σελήνια την ημέρα, αναλόγως που έφκαλες το... Και μετά ο πατέρας μου αραβωνιάσε με δίχως να το θέλω. Και όταν ήρθε σπίτι και λέει αραβωνιάσα τη Μαρία με τον τάδε, κόντεψε να τρελαθώ. Και πόσο χρόνο ήσουνα? 26. Και γιατί περίμενες τόσο ηλικία να... Γιατί ήθελαν πριν κάνει οι Κυπραίοι. Πρέπει να έχω λεφτά. Και την εποχή εκείνη εξυχρώσαμε το σπίτι και το κτηματάκια να μου τα δώσω. Σχεδόν έδωσα μου η γέρη 2,000 pounds που παντρεύτηκα. Και πούλησα τα μετά 68,000 dollars. Με παντρεύτηκε για να πάρει λεφτά και να έρθει στην Αυστραλία. Δεν σε αγαπούσε? Δεν ξέρω αν με αγαπούσε. Δεν σου το είπε καμιά φορά? Ήμουν άσχημη, λέει, ήμουν άσχημη και με θέλω. Και ο χαρακτήρας του αυτού πώς ήταν? Αφού ήταν στην Κύπρο, 1 μήνα έκανα στην Κύπρο παντρεμένη. 1 μήνα παντρεμένη και 4 μήνες αραβωνιασμένη, δεν κατάλαβα τι έγινε. Και ο γάμος σου ήταν ωραίος? Ο γάμος έκαναμε ωραίο γάμο, πήραμε και καλά λεφτά τότε. Έκαναμε 4 μέρες γάμο, ήρθαν πολλοί κόσμος. Και μετά από 1 μήνα ήρθε στην Αυστραλία. Μόνος του? Μόνος του. Με τα αδέρφια σου? Μείνεις και στα αδέρφια μου, απλά γύρισε. Μείνεις και στο μηνά, έτρωε, έπινε εκεί, κοιμάται δωρεάν. Και μετά δεν μου έγραφε. Στο σπίτι του Ρίτσμον. Γιατί πρώτα ήταν ο αδερφός σου εδώ. Ο Χάρης ήρθε πρώτα, μετά ο Μινάς. Και αγοράσανε σπίτι. Ναι, αγοράσαν το μαγαζίνο εκεί στο Ρίτσο, στέκει ακόμα. Και επειδή δεν μου έγραφε, περίμενα γράμμα 3 μήνες, έπιανε με έναν κακό που την αγωνία ανεβήκε. Και ήρθε και έβγαλα χαρτιά και ήρθα εδώ στο Ρίστας. Στην πρόσκληση. Next up, the award for literature, which we are delighted to say tonight will be presented by the High Commissioner of Australia to Cyprus, Her Excellency Ms. Fiona Makogo. And the award goes to Helena Kidd. Okay, I'm the one that cries. This award is for my mother Maria Avram, who allowed me to tell her story. I found her diaries and I didn't know about her secrets and her life. And I'm giving voice to my mother and women like my mother who were
abused and who were in a patriarchal system. And I don't know what else to say, but I'm just so honoured to be here. And not only to give voice to women of my mother's generation, but to other women that are still suffering domestic, sexual and emotional abuse. So I'm speaking for all women. Thank you so much.